Πιο δυνατά. Πού είσαι? Πάλι το ψάχνει. Την έχει πάει το καλό. Φωτογραφία βέβαια. Τι για πες? Τι δεν ξέρει? Όχι. Πάει το βλάμα παιδί μου, το πάει. Δεν τρέχει. Τι θα πάει στο καφετήριο και έκανε αντά. Πιο δυνατά. Πιο δυνατά. Λες και δεν ξέρω με χαρίς, το μυστικό μου πάθος. Θα το φωνάξω, θα το πω. Χωρίς κανένα. Νόμιζα πως μ' αγαπάς. Θα αρχίσω εγώ να κλαίω. Όλη η χώρα πια χαρίς, το πιπέρι, το φωνιάζει. Και εγώ να λέω ψέματα σε μένα δεν ταιριάζει. Περίμενε. Ένα κλείνει, πως όταν σκύβω δεν κοιτάς. Εμένα το βρακίνου. Ερχόμαι εσύ κοιτάς, συνέχεια με πάθος. Το ξέρω εγώ καλά πως είναι ένα λάθος. Όταν στο χέρια με κρατεί, χέρι φυσιώνει. Είπες την αλήθεια. Μαρία μου τον αγαπώ. Βαθιά μέσα από αυτή. Όχι. Κοίτα τη μωρέ, κοίτα τη καημένη που κλαίει. Θα δώσω ένα τέλος.